Φαντάσου την επόμενη μέρα της εστίασης. Παραγγελίες που εκτελούνται απρόσκοπτα. Πληρωμές που ολοκληρώνονται σε δευτερόλεπτα. Κουζίνα που λειτουργεί με ακρίβεια. Δεδομένα που μετατρέπονται σε γνώση. Καλωσορίζουμε το Καλυψό Restaurant. Οργανώνει την καθημερινή λειτουργία της επιχείρησης μέσα από ένα ενιαίο, έξυπνα σχεδιασμένο οικοσύστημα. Υποστηρίζει QR Menu για παραγγελίες και ανέπαφες πληρωμές. Self-service kiosks. Έξυπνη διαχείριση delivery με barcode. Τώρα έχεις real-time δεδομένα από παντού, σε απόλυτο συγχρονισμό, απλοποιώντας κάθε λειτουργία. Εστιάζουμε στην εμπειρία του πελάτη. Καλυψό Restaurant. Η σύγχρονη εστίαση μέσα από μία εφαρμογή.